Θα συνεχίσει ο Συμπρόεδρος κύριος Δαγράς. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Συνεχίζουμε με τον κύριο Τζέι από το Ερίκος Δινάν που θα συνεχίσει τα στοιχεία, την παρουσίαση των στοιχείων σχετικά με την επεμβατική θεραπεία της κολπικής μαρμαργής. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να βρίσκομαι εδώ πέρα, να ευχαριστήσω και εγώ την Οργανωτική Επιτροπή για να μιλήσω ιδίως για ένα από τα αγαπημένα μας θέματα στην κλινική, που είναι η επεμβατική αντιμετώπιση της κολπικής μαρμαργής με το ablation της κολπικής μαρμαργής. Ένα νέο κεφάλαιο στη θεραπευτική της κολπικής μαρμαργής που έχει ανοίξει τα τελευταία 15 χρόνια, θα έλεγα, και όπως συνήθως συμβαίνει, ένα καινούριο κεφάλαιο στη θεραπευτική ανοίγει όταν έχουμε περισσότερες γνώσεις στην παθοφυσιολογία, όταν κατανοούμε καλύτερα την παθοφυσιολογία της νόσου. Έτσι, στην παροξυσμική κυρίως κολπική μαρμαργή, ξέρουμε ότι κυρίαρχο ρόλο στην παθοφυσιολογία διαδραματίζουν ορισμένες αιστείες αριθμιογόνες, οι οποίες πυροδοτούν αυτόματα και εκφορτίζονται πολύ γρήγορα, με αποτέλεσμα να παρασέρουν τον κόλπο σε μια μαρμαργική εκπόλωση και να είναι υπεύθυνες για την εμφάνιση της κολπικής μαρμαργής. Οι αιστείες αυτές εντοπίζονται συνήθως στα στόμια των πνευμονικών φλεβών, στον αριστερό κόλπο, και ιδιαίτερα σε ορισμένες προσεκβολές μυϊκού ιστού, σε ορισμένα μανίκια, όπως λέμε χαρακτηριστικά, μυϊκού ιστού που επεκτείνονται από τον αριστερό κόλπο εντός των πνευμονικών φλεβών. Βλέπετε εδώ πέρα σχηματικά ότι υπάρχουν αυτές οι αιστείες, και όταν έγινε η πρώτη αναγνώριση αυτών των αιστειών και δημοσίευση, η ανάλογη δημοσίευση από την ομάδα του Χασεγκέρ στο New England το 1998, η σκέψη ήταν να πηγαίνουμε εντός των πνευμονικών φλεβών, να αναγνωρίζουμε αυτές τις αιστείες, οι οποίες εκφορτίζουν αυτόματα και πολύ γρήγορα, να τις καταλύουμε και κατά συνέπεια να αέρουμε το αίτιο της κολπικής μαρμαργής, της παροξυσμικής κολπικής μαρμαργής. Το πρόβλημα σε αυτές τις περιπτώσεις ήταν ότι όταν καίμε εντός των πνευμονικών φλεβών δημιουργούμε στενώσεις. Άρα έπρεπε κάτι να κάνουμε, να καταλύσουμε αυτές τις αιστείες, χωρίς όμως να προκαλούμε στένωση στις φλέβες. Και η σκέψη ήταν να πάμε λίγο πιο κεντρικά, στο επίπεδο του στομείου, στη σύνδεση δηλαδή της φλέβας με τον αριστερό κόλπο, και αντί να καίμε τις αιστείες εντός των φλεβών, να κάνουμε περιμετρικές βλάβες, ώστε να απομονώσουμε, να διακόψουμε δηλαδή τις ηλεκτρικές συνδέσεις των αιστειών αυτών, των μυϊκών αυτών προσεκβολών με τον αριστερό κόλπο, ώστε να μην υπάρχει πλέον ηλεκτρική επικοινωνία ανάμεσα στις πνευμονικές φλέβες και τους αριστερούς κόλπους, και ακόμα και όταν αυτές οι φλέβες εκφορτίζουν, αυτές οι αιστείες εντός των φλεβών εκφορτίζουν πολύ γρήγορα, να μην μπορούν να άγονται τα ερεθίσματα εντός του αριστερού κόλπου και να μην υπάρχει πλέον αυτή η μαρμαργική εκπόλωση των κόλπων, ακόμα και όταν έχουμε αυτοματική εκφόρτιση των αιστειών εντός των πνευμονικών φλεβών. Έτσι βλέπουμε σχηματικά, δημιουργούμε κυκλοτερείς βλάβες γύρω από τις πνευμονικές φλέβες, με αποτέλεσμα να διακόψουμε αυτή την ηλεκτρική επικοινωνία. Και υπάρχουν πολλές μελέτες, δεν θα